μας θορεύει. Φόβο μας τώρα. Παντού τα καταφέρνει. Ο Ρούλης και η Βέρα, ο Τάκης και ο Τσίου, ο Ανδρέας, η Ρόζα, πάνε παντού. Σκάβουν, φορτώνουν, σηκώνουν ψηλά. Χαρούμενη ομάδα, καλή δουλειά. Φόβο μας τώρα. Όλο μας θορεύει. Φόβο μας τώρα. Παντού τα καταφέρνει. Ο Μένιος και ο Τσίου, και η άτακτη γάτα, και ο αστείος Φοβέρας, φίλοι για πάντα. Φόβο μας τώρα. Όλο μας θορεύει. Φόβο μας τώρα. Παντού τα καταφέρνει. Παιδιά, σήμερα πρέπει να τελειώσουμε με αυτά τα παράθυρα στην ταράτσα το Λάζενμπι. Ανδρέα, Ρούλη, Ρόζα, εσείς μαζί μου. Και Βέρα, εμείς θα βάλουμε ένα περιστροφικό στεγνοτήρα στον κήπο της κυρίας Ποπ. Θαυμάσια. Τι είναι το... Περιστροφικό στεγνοτήρας, Βέρα. Είναι ένα είδος... Γεια σας, κύριε Ραπανάκια. Και βέβαια μπορούμε. Έχω μερικά παλιά λάστιχα εδώ πέρα στη μάντρα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα περάσουμε εμείς από τη φάρμα σας. Ήταν ο αγρότης Ραπανάκιας. Θέλει να του πάμε μερικά λάστιχα καθώς θα πηγαίνουμε σήμερα για δουλειά. Ω, καλά. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε, Μπομπ. Έλα, Βέρα. Δεν πρέπει να περιμένει η κυρία Πότς. Προφανώς θα έχει πολλά ρούχα να στεγνώσει. Τι τα θέλει τα λάστιχα ο κύριος Ραπανάκιας, Μπομπ? Ωραία ερώτηση, Ανδρέα. Ξέχασα να ρωτήσω. Τι είναι ο περιτρομικός στεγνοτήρας, Γουέντι, Ο περιστροφικός στεγνοτήρας, Βέρα, είναι μηχανή στεγνώματος, μόνο που στριφογυρίζει αντί να είναι ίσια. Α, κατάλαβα. Ω, ήρθε ο Μπομπ με τα λάστιχα. Καιρός ήταν πια. Υπομονή, Φοβέρα, η Ρόζα ενδράσει. Ρούλη, Γερανούλη, μπορείς να βάλεις ένα χεράκι? Ναι, έτσι νομίζω, Μπομπ. Εντάξει, Ανδρέα. Μπορείς να βάλεις μερικά λάστιχα σε αυτή τη γωνία? Κανένα πρόβλημα, Μπομπ. Πρόσεχε, Ανδρέα. Ορίστε. Αυτό είναι ό,τι πρέπει. Ω Θεέ μου, νομίζω πως έχεις αχυρένιο πυρετό, Ανδρέα. Τι είναι ο αχυρένιος πυρετός? Είναι μια αλλεργία, Ανδρέα. Σημαίνει πως αν πας πολύ κοντά σε κάτι, τότε αρχίζεις να φταρνίζεσαι και τρέχουν τα μάτια σου. Κάποιοι άνθρωποι είναι αλλεργικοί στις γάτες ή στους σκύλους. Κατάλαβες? Ω Θεέ μου. Εσύ είσαι αλλεργικός σε πράγματα όπως το άχυρο, το γρασίδι και τα λουλούδια. Εγώ ξέρω σε τι είναι αλλεργικός ο Φοβέρας. Στη δουλειά. Το άκουσα αυτό. Εντάξει, αφού δεν με θέλει κανένας, θα πάω να βρω κάποιον που με θέλει. Καλύτερα να γυρίσεις πίσω στη μάντρα τώρα, Ανδρέα. Εντάξει, Μπομπ. Ρούλη, Γερανούλη, δώσε μου μερικά λάστιχα ακόμα. Γεια σας, κυρία Πότς. Καλημέρα, Γουέντι. Δεν μπορώ να αποφασίσω που πρέπει να μπει ο στεγνοτήρας. Μπορείς να τον κρατήσεις λίγο, σε παρακαλώ, για να δω μια στιγμή πώς φαίνεται από εδώ πέρα. Ανδρέα, γύρισες νωρίς βλέπω. Πού είναι οι άλλοι? Μπομπ, με έστειλε σπίτι. Έχω αχυρένιο πυρετό. Α, καλύτερα να ηρεμήσεις λίγο, Ανδρέα. Μπρος λοιπόν, ας τελειώνουμε επιτέλους. Πρώτα θα βάλουμε το στεγανοτικό και μετά το στρώμα της οροφής. Μα δεν φέραμε μαζί μας καθόλου στεγανοτικό, Μπομπ. Άκουσε Ρόζα. Το στεγανοτικό πάει κάτω από τα παράθυρα και εμποδίζει το νερό να μπει. Δεν θέλουμε οι Λάζενμπις να έχουν βρεγμένο πάτωμα, έτσι δεν είναι? Δεν θέλουμε,
Εντάξει, παιδιά. Μπορούμε να το φτιάξουμε. Ναι, μπορούμε. Έτσι νομίζω. Ωραία, Βέρα. Εδώ πέρα θα πάει ο στιγνοτήρας. Είσαι έτοιμη με το τσιμέντο? Έρχεται τώρα αμέσως, Γουέντι. Εμπρός, εμπρός, Φοβέρας εδώ. Κατάλαβα, δεν έχετε χρόνο για το Φοβέρα, Ορίστε, πιάστε. Να το ευχαριστηθείτε. Θα ήθελα μερικά κεραμίδια ακόμα, Ρούλη. Εντάξει, Μπομπ. Ορίστε, πάρε Μπομπ. Πρόσεχε, Φοβέρα. Αυτά τα κεραμίδια σπάνε εύκολα. Συγγνώμη, Μπομπ. Άσε το Ρούλη καλύτερα, εντάξει. Εγώ απλά προσπαθούσα να βοηθήσω. Λοιπόν, Φοβέρα, έχω μια άλλη δουλειά για σένα. Γιατί δεν γυρίζεις πίσω στη μάντρα να δεις αν είναι καλά ο Ανδρέας? Και βέβαια, ο Φοβέρας εντράσει, Μπομπ. Ο Μπομπ μπορεί να βασίζεται σε μένα. Μην ανησυχείς, Ανδρέα. Ο γιατρός Φοβέρας θα σε κάνει γρήγορα καλά. Θαυμάσιο. Γουέντι, έκανες πολύ καλή δουλειά. Ορίστε, πάρε αυτό εδώ πέρα και το ευχαριστώ. Είναι πολύ ευγενικό εκ μέρους σας, κυρία Πότς. Ευχαριστησής μου. Θεέ μου. Είμαι ο Φοβέρας το σκιάχτρος βούρα. Κατέβα κάτω, Φοβέρα. Απλά δοκίμασα αν δουλεύει. Δεν είναι παιχνίδι, Φοβέρα. Καλά, εσύ δεν θα έπρεπε να τρομάζεις τα πουλιά τώρα? Όχι σήμερα. Ο Μπομπ μου ανέθεσε μια πολύ σοβαρή δουλειά. Δεν μπορώ να συζητήσω τώρα άλλο. Αυτό το σκιάχτρο. Σε ευχαριστώ, Ρόζα Μπουλντόζα. Λοιπόν, νομίζω πως τελειώσαμε από εδώ. Τι είναι αυτό, Ρούλη? Θα το άφησε ο Φοβέρας. Καλύτερα να το πάμε πίσω στη μάντρα. Εμπρός, πάμε σπίτι. Φοβέρας, καλή Ανδρέα. Μην το ξυπνήσεις, Φοβέρα. Ο Ανδρέας είναι χάλια. Το ξέρω. Με έστειλε ο Μπομπ για να τον φροντίσω. Πρέπει να βρω τι κάνει τον Ανδρέα να φτερνίζεται. Όχι, αχυρένιο πυρετό, Φοβέρα. Αυτό το ξέρουμε ήδη. Καλά. Κι αν είναι αλλεργικό στο γάλα, αυτό σε κάνει να φτερνίζεσαι, Ανδρέα. Φοβέρα! Άσε τον Ανδρέα ήσυχο. Ας τις τρίχες γάτας. Είναι αλλεργικό στο άχυρο. Στο άχυρο. Μα καλά κι εγώ. Τα σκιάχτρα είναι γεμάτα με άχυρο. Τι κάνεις εκεί πέρα, Φοβέρα? Αυτό σε κάνει να θες να φτερνιστείς. Νοησίες, Φοβέρα. Εσύ είσαι φτιαγμένος από παλιό άχυρο. Μόνο με το φρέσκο άχυρο φτερνίζεται ο Ανδρέας. Πες μου, είσαι καλά, Ανδρέα? Δεν πάω κι άσχημα. Ευχαριστώ, Γουέντι. Αυτά τα λουλούδια είναι φρέσκα. Σε κάνουν να φτερνίζεσαι, Ανδρέα. Φοβέρα! Το καπέλο έκανε δουλειά. Ανδρέα, Φοβέρα, μα τι συμβαίνει? Προσέχτε! Θα τα πάρω εγώ αυτά, Φοβέρα. Φοβέρα, υποτίθεται πως δεν έπρεπε να μπλέξεις σε μπελάδες. Απλά προσπαθούσα να βοηθήσω. Άστο καλύτερα. Εντάξει, θα σταματήσω. Μήπως θα μπορούσες τώρα να πάρεις αυτό το λάστιχο από πάνω μου? Καλά. Μόνο αν μου υποσχεθείς πως δεν θα προσπαθήσεις να βοηθήσεις κανέναν άλλον. Στο υπόσχομαι, Μπομπ. Θαυμάσια. Και εγώ ελπίζω να είναι το τελευταίο λάστιχο που πρέπει να μεταφέρω σήμερα. Σε ευχαριστώ, Μπομπ. Ο Φοβέρας σταματάει τη δράση, Μπομπ.